Πρεμιέρα με ήττα για τον Ηρακλή Ψαχνών στη Football League. Η ομάδα της Εύβοιας έχασε στην έδρα της από την νίκη Βόλου με 3-1, με τους Θεσσαλούς να επιστρέφουν στη δεύτερη τάξη κατηγορία του ελληνικού ποδοσφαίρου με εντυπωσιακό τρόπο. Αρκετοί φιλαθλοί στο δημοτικό στάδιο Ψαχνών, ανάμεσά τους και περίπου 300 της νίκης Βόλου. Οι φιλοξενούμενοι στάθηκαν τυχαίρι στο 6ο λεπτό, τον τερματοφύλακάς τους ο Καρακούτσης νίκησε τον Μούσα Ποκόγκ σε τέτα-τέτ. Στο 11 ευκαιρία για την ομάδα της Νέας Ιωνίας, ο Σκούφαλης έβγαλε στον Πορτουλίδη που σούταρε out. Στο 15ο λεπτό η νίκη Βόλου άνοιξε το σκορ, ο Κυριάκος έκανε τη σέντρα, ο Φλίγκος πήρε την κεφαλιά, νίκησε τον Σικαλιά και έκανε το 0-1. Οι γηπεδούχοι ζήτησαν πέναλτι στο 33 σε μαρκάρισμα του Καρατζά πάνω στον Χαϊκάλη. Ο διαιτητής Κορδολέμης του Συνδέσμου Πειραιά είχε αντίθετη άποψη και άφησε το παιχνίδι να συνεχιστεί. Και στο 40 η πάσα του Πογκόγκ για τον Σέγκο, ο Μίτσης πρόλαβε τελευταία στιγμή και έδιωξε σε κόρνερ. Στο 43ο λεπτό η ομάδα του Βασίλη Βούζα ισοφάρισε. Ο Μάριος Σέγκος, με απευθείας εκτέλεση φάουλ, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Καρακούτσι κάνοντας το 1-1. Πολύ όμορφο γκολ από τον έμπειρο επιθετικό των Ψαχνών. Στις αρχές της επανάληψης οι παίκτες του Ηρακλή έδειξαν διάθεση να πιέσουν, αλλά η νίκη ήταν αυτή που πήρε εκ νέου το προβάδισμα στο σκορ στο 52ο λεπτό. Ο Μίτσης κυνήγησε τη φάση, πήρε τις κόντρες απέναντι από τον Σικαλιά, τον νίκησε με σουτ, κάνοντας το 1-2. Από αυτό το σημείο και μετά η νίκη έκανε σωστή διαχείριση του παιχνιδιού, χωρίς να απειληθεί και να απειλήσει, και τελικά στο 87 βρήκε τον τρόπο να κλειδώσει το διπλό, καθώς ο Τάντιτς πάσαρε στον Ουέλινγκτον και αυτός διαμόρφωσε το τελικό 1-3. Καταρχήν να ευχηθώ καλή χρονιά, ένα πρωτάθλημα που περιμέναμε να ξεκινήσει. Νομίζω ξεκίνησε με ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα για μας. Αυτό το αποτέλεσμα, επειδή θα ξεκινήσουμε μάλλον με 5 συνεχόμενα παιχνίδια, το αφιερώνουμε στα παιδιά που ήταν στην αποστολή και αυτοί που ήταν εκτός αποστολής, γιατί τελικά αυτοί θα είναι που θα κάνουν τη διαφορά σε τέτοιες καταστάσεις, σε ένα πρωτάθλημα που θα έχει πολλές εμβόλυμες και θα έχει πολλές αγωνιστικές. Νομίζω ότι ξεκινήσαμε αρκετά καλά το παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά, τη στιγμή που προηγηθήκαμε, κατά ένα περίεργο τρόπο χάσαμε το ρυθμό του παιχνιδιού, τον πήρε ο αντίπαλος, κατάφερε, μας έβαλε ένα γκολ και μπορώ να πω ότι κινδυνέψαμε στο πρώτο 5 λεπτό μετά που πέτυχε τον γκολ μέχρι το τέλος να πάμε και με μειονέκτημα σκορ. Στο ημίχρονο είπαμε ότι πρέπει πρώτα να βρούμε τις αιτίες που χάσαμε ουσιαστικά το ρυθμό μας και αν ξαναβρούμε αυτόν τον ρυθμό και ξαναπροηγηθούμε, προφανώς δεν θα κάνουμε 2 φορές το ίδιο λάθος, κάτι που νομίζω ότι έγινε. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια και στην ομάδα του Ηρακλή. Ήταν πολύ πράγματι διαφορετικό το παιχνίδι σε σχέση με το φιλικό. Έτσι και εμείς είχαμε ένα κίνητρο να αποδείξουμε ότι είμαστε μια ομάδα τουλάχιστον που βλέπει όλα τα παιχνίδια σοβαρά. Μπορεί το σκορ του παιχνιδιού να δείχνει ξεκάθαρα τη νίκη της ομάδας της Νίκης Βόλου, αλλά η απόδοσή μας δεν νομίζω ότι ήταν τόσο κακή που να δικαιολογεί αυτό το σκορ. Πιστεύω ότι ισορροπήσαμε από ένα σημείο και μετά το παιχνίδι, αλλά δυστυχώς δεχτήκαμε από ένα προσωπικό λάθος ένα δεύτερο γκολ που νομίζω αποσυντώνησε αρκετά την ομάδα και δεν μπόρεσε να ξαναμπεί στο ρυθμό που για εκείνη τη χρονική στιγμή είχαμε πετύχει. Πρέπει να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα της Νίκης, μια ομάδα που ήξερε τι ήθελε, πήρε μια νομίζω καθαρά επαγγελματική νίκη. Εμείς πρέπει να δουλέψουμε περισσότερο, νομίζω ότι έχουμε περιθώρια να βελτιωθούμε αρκετά και να δούμε τα επόμενα παιχνίδια με διαφορετική οπτική και διαφορετική αντιμετώπιση. Είμαστε χαρούμενοι που καταφέραμε και ξεκινήσαμε τις αγωνιστικές μας υποχρεώσεις με το δεξί. Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Γνωρίζαμε τον αντίπαλο λόγω του ότι πριν μια εβδομάδα παίξαμε ένα φιλικό παιχνίδι στο γήπεδό μας. Είχαμε μαζέψει αρκετά συμπεράσματα από αυτό το φιλικό και νομίζω ότι τα βγάλαμε και σήμερα στον αγωνιστικό χώρο. Από εκεί και πέρα είμαστε στην αρχή, πρέπει να σκύψουμε το κεφάλι. Αυτό το παιχνίδι τέλειωσε. Από σήμερα και όλες από αυτή τη στιγμή πρέπει να ξεκουραστούμε, να προετοιμαστούμε για το παιχνίδι που έρχεται της Τετάρτης. Και όπως είπα και πριν, είμαστε στην αρχή. Είναι καλό το ότι ξεκινήσαμε με θετικό αποτέλεσμα και πρέπει να μείνουμε προσγειωμένοι γιατί έχουμε μπροστά μας πάρα πολλά παιχνίδια. Θεωρώ πως δεν ξεκινήσαμε καλά το μάτς. Καταφέραμε να βρεθούμε πίσω στο σκορ με την πρώτη φάση που έκανε ο αντίπαλος. Πιστεύω μετά το μισάωρο, 25 λεπτό, ανεβάσαμε στροφές, ισοφαρίσαμε. Μπήκαμε στα αποδυτήρια, μιλήσαμε. Πιστεύω στο δεύτερο ημίχρονο ξεκινήσαμε καλά το μάτς. Είχαμε μια κακή στιγμή, δεχτήκαμε ένα γκολ από μια ατυχία, πιστεύω, κατά τη γνώμη μου ότι ήταν.
Κάναμε κάποιες φάσεις, δεν μπορέσαμε να βάλουμε γκολ και σε μια αντεπίθεση δεχτήκαμε και το τρίτο γκολ. Συνεχίζουμε, είμαστε στενοχωρημένοι. Πρέπει να δουλέψουμε πολύ γιατί το πρωτάθλημα είναι πολύ μεγάλο.